ιδιώτες που έχουν συσσωρευμένα χρέη προς τα πιστωτικά ιδρύματα. Ανάσα στα υπερχρεωμένα νοικοκυριά φαίνεται πως θα δώσει το νέο νομοσχέδιο του Υπουργείου Οικονομίας, Ανταγωνιστικότητας και Ναυτιλίας. Το νομοσχέδιο θα ρυθμίσει τις οφειλές των επαγγελματιών και των επιχειρήσεων προς τα πιστωτικά ιδρύματα. Είναι ένα βοήθημα πάρα πολύ σημαντικό για τους Έλληνες και τις Ελληνίδες που αδυνατούν να εκπληρώσουν τις οφειλές τους, κυρίως προς πιστωτικά ιδρύματα. Οφειλές δηλαδή οι οποίες προέρχονται είτε από δανειακές συμβάσεις είτε από κάρτες, πιστωτικές δηλαδή, ή από κάθε άλλο φύσεως συναλλαγή ή σύμβαση που έχουν συνάψει ακόμη και με ιδιώτες, αλλά κυρίως αυτό έχει να κάνει με τις τράπεζες. Για πρώτη φορά, και είναι ένας θεσμός ο οποίος εισάγεται στην Ελλάδα για πρώτη φορά, παρά το γεγονός ότι αυτό προϋπάρχει στην Ευρώπη εδώ και πάρα πολλά χρόνια, δίνεται δυνατότητα στις ενώσεις καταναλωτών που είναι πιστοποιημένες να αναλάβουν συγκεκριμένη δράση για την ενημέρωση καταρχάς των οφειλετών προς τα πιστωτικά ιδρύματα και όχι μόνο, και την διαμεσολάβησή τους για την επίλυση αυτών των διαφορών και με τελικό βέβαια στόχο το διακανονισμό τους. Εδώ θα πρέπει να πούμε ότι εισάγεται μια καινούργια διαδικασία πρωτόγνωρη για τα ελληνικά δεδομένα. Θα πρέπει να βγει μια απόφαση δικαστηρίου, θα πρέπει να γίνει μια σχετική αίτηση και βεβαίως εξαιρούνται οι οφειλές προς το δημόσιο, κάθε είδους ή πάσης φύσεως διοικητικά πρόστιμα, τέλη, εισφορές προς ταμεία, και αυτό ο λόγος είναι τουλάχιστον εμφανής. Δεν μπορεί κανείς να απαλλαγεί από τις οποιασδήποτε οφειλές του προς το δημόσιο, ενώπιση βεβαίως και της κακής οικονομικής κατάστασης της χώρας και από το μνημόνιο το οποίο έχει υπογραφεί μεταξύ της χώρας και του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Με το νομοσχέδιο δίνεται η δυνατότητα μέσα από καθορισμένη δικαστική διαδικασία σε όσους καταναλωτές έχουν διαπιστωμένη και μόνιμη αδυναμία να αποπληρώσουν τα χρέη τους, να τα ρυθμίσουν και να απαλλαγούν από αυτά, εξοφλώντας με βάση το εισόδημά τους ένα μέρος των χρεών που καθορίζεται από το δικαστήριο και δεν μπορεί να είναι μικρότερο από το 10% των οφειλών. Η ρύθμιση χρεών αφορά φυσικά πρόσωπα που μέχρι σήμερα δεν έχουν πτωχευτική ικανότητα. Επομένως, στις ρυθμίσεις του υπάγονται και τα χρέη των επαγγελματιών, όχι όμως των εμπόρων. Εμείς θα θέλαμε να αναθερμαθεί η οικονομία σαν ενώσεις καταναλωτών, διότι οι καταναλωτές κυρίως είναι αυτοί οι οποίοι δημιουργούν το καθεστώς της οικονομικής εφορίας. Δυστυχώς και τα 28 δις τα οποία έδωσε η προηγούμενη κυβέρνηση, αλλά και αυτά τα οποία έχουν εξαγγελθεί από την νυν κυβέρνηση, με λύπη μας διαπιστώνουμε ότι δεν θα μπουν μέσα στην αγορά για να μπορέσει να αναθερμαθεί η οικονομία, προφανώς για αλότριους λόγους, τους οποίους εμείς δεν μπορούμε να κρίνουμε ούτε είμαστε σε θέση να γνωρίζουμε. Ακόμη οι τράπεζες δεν έχουν απελευθερώσει την κίνηση των κεφαλαίων προς ιδιώτες και νομικά πρόσωπα ιδιωτικού δικαίου. Θέλουμε επομένως το νομοθέτημα αυτό, και αν μου επιτρέπετε κάνω και μια κριτική και ως δικηγόρος αλλά και ως πρόεδρος του Κέντρου Προστασίας Καταναλωτών Χαλκιδικής, το νομοθέτημα αυτό για να βρει τη σωστή του διάσταση μέσα στα πλαίσια της οργανωμένης κοινωνίας υπό την επιρροή των κακών οικονομικών συνθηκών, θα πρέπει να το δούμε μέσα σε ένα γενικότερο περιβάλλον το οποίο δεν έχει απελευθερωθεί, χαρακτηρίζεται από έναν άκρατο νομικισμό. Για το θέμα των όρων των συμβολέων για τα δάνεια, το Κέντρο Προστασίας Καταναλωτών δέχεται πολλές καταγγελίες. Το κέντρο πλέον είναι από τα λίγα πιστοποιημένα από το Υπουργείο Οικονομίας. Το Κέντρο Προστασίας Καταναλωτών Χαλκιδικής είναι πιστοποιημένο πλέον από το Υπουργείο Ανάπτυξης και Ανταγωνιστικότητος. Είμαστε από τις 35 πλέον σε όλη την Ελλάδα, από ένα σύνολο πάνω από 100 οργανώσεις που υπήρχαν στο παρελθόν. Καταβάλαμε προσπάθεια και πήραμε την πιστοποίηση από το Υπουργείο Ανάπτυξης και είμαστε πιστοποιημένο πλέον σωματείο στα πλαίσια της Ελλάδος και της Ευρωπαϊκής Ενώσεως. Το νομοσχέδιο φέρνει ρυθμίσεις και για τον Τηρεσία. Προβλέπεται ότι το κατώτατο όριο των χρεών ανεβαίνει στα 1.000 ευρώ από 500 που είναι σήμερα και μειώνεται ο χρόνος παραμονής στη μαύρη λίστα.